Τετάρτη 20 Φλεβάρι, όλες τις δουλειές σας. Κανένας στον δρόμο. Κανένας. Όχι απεργία. Όχι απεργία. Όχι απεργία. Δεν θα επιτρέψουμε να γυρίσει η Ελλάδα στην ολέθρια εποχή των μισθών και των συντάξεων. Ποτέ! Τα λεφτά πρέπει να μείνουν στους πλούσιους. Πρέπει τα λεφτά στους πλούσιους. Τα λεφτά στους πλούσιους. Τα λεφτά στους πλούσιους. Η πατρίδα κινδυνεύει από τον λαϊκισμό και τη στήρα άρνηση. Τα λεφτά μας κινδυνεύουν επίσης. Ο Τσίπρας φταίει! Ήρθε η ώρα να ακουστεί και η δική μας φωνή. Ήρθε η ώρα του ξεσηκωμού. Πιο μεγάλο σπίτι για κάθε τραπεζίτη. Πιο μεγάλο σπίτι για κάθε τραπεζίτη. Είσαι τραπεζίτης? Να εφαρμοστεί το μνημόνιο. Θέλουμε μισθούς Βουλγαρίας τώρα. Παρά την ξεκάθαρη δέσμευση του συντρόφου Στουρνάρα, οι δημεύσεις ακινήτων και οι δεσμεύσεις μισθών και καταθέσεων για οφειλόμενα χαράτσια προχωρούν με προκλητικά αργούς ρυθμούς. Πάνε τα σπίτια τους φτωχούς για να σωθεί η χώρα. Περισσότερα χαράτσια σε όσους δεν μπορούν να πληρώσουν. Για άλλα χαράτσια! Για άλλα χαράτσια!